κοινωνίες, με κοινωνικές τάξεις, ανισότητες, αδικίες, περιθωριοποίηση, κυριαρχία της οικονομίας και της αγοράς, ανελευθερία, αυταρχικές, αντιδημοκρατικές και απολυταρχικές εξουσίες, καταπίεση, αλληλοπίωση, ανταγωνισμός και πολιτισμός, ρατσισμός και κοινωνικές διακρίσεις, εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, κακοβουλιά και επικράτηση της ασημαντότητας, η αριστερά όχι μόνο θα υπάρχει, αλλά θα αποτελεί και τη μόνη ελπίδα. Την ελπίδα αυτή την έχουμε και την οφείλουμε σε αυτούς που δεν έχουν καμία, σε αυτούς που εν τέλει υπερασπίζεται και αριστερά. Αν δεχτούμε, όπως είπα προηγουμένως, την έννοια της συγκεκριμένης ουτοπίας ως δυνατότητα και προοπτική, τότε ως αριστερά, ως ΣΥΡΙΖΑ, έχουμε δυνατότητες να αλλάξουμε πράγματα και καταστάσεις εντός του υπάρχοντος, εκμεταλλευόμενοι τις κρίσεις, τις αντιθέσεις, τις αντιφάσεις και τις παραγωγές που προκαλεί το ίδιο το κατευθυνμένο σύστημα, αλλά και προκαλώντας κρίσεις ακόμα εκεί που δεν υπάρχουν. Χρειαζόμαστε προφανώς εναλλακτικές προτάσεις που προσπαθούν να επιφέρουν μια πιστοτική μεταλλαγή θεσμών και μέχρι τη συνεχούς παρουσίαση στην καθημερινή κοινωνική πράξη, που δεν θα τυφλούν και την εμβέλεια των επιδράσεων τέτοιων υποπεριορισμών πειραμάτων και εντάσσουν την προσπάθειά τους αλλά και το αποτέλεσμά τους στο συνολικό κοινωνικό επίπεδο και μπορούν να αποτελέσουν ανεξάρτητη πηγή εμπειρίας, ιδεών, οραμάτων και ελπίδες και την ανατροπή θεσμών αντιλήψεων που παράγουν και αναπαράγουν ανισότητες, τη διακρίση, την καταπίεση, την εξάρτηση και την ταπείνωση των ανθρώπων. Με άλλα λόγια, η συγκεκριμένη παρέμβαση στη συγκεκριμένη ιστορική στιγμή, στη συγκεκριμένη πραγματικότητα, μπορεί να γίνει, ωστόσο θα πρέπει να έχει στο πυρήνα της την έννοια ότι αναφέρεται σε ένα απότερο μέλλον. Είναι πολύ διαφορετικό να παρεμβαίνω στην πρακτική, στην καθημερινή με διάφορες δράσεις, θέλοντας να εκπουλώσω τις πληγές και να θεραπεύσω τα συμπτώματα, και είναι διαφορετικό να κάνω το ίδιο πράγμα, αλλά επαναλαμβάνω κάτω από την προοπτική υπέρβαση συνολικά των συνθηκών και της κοινωνικής πραγματικότητας, τις οποίες προκαλούν συμπτώματα αυτά τα συγκεκριμένα προβλήματα. Ωστόσο, πέραν των άλλων, που προφανώς είναι στο προστάσιο της αριστερής σκέψης, των πρακτικών και των πολιτικών, επιγραμματικά επιτρέψτε μου για να τελειώσω, χρειάζεται να επαναορίσουμε και να κατανοήσουμε και ορισμένα πράγματα με ένα διαφορετικό τρόπο. Για παράδειγμα, η περίφημη έννοια της προόδου, στην οποία δεν αναφέρθηκα ρητά προηγουμένως, αλλά που θα πρέπει να δούμε τι σημαίνει αυτό το πράγμα, τι σημαίνει πρόοδο, για ποιον, από ποιον, με ποιο τρόπο, τι εξυπηρετεί. Η κατεστημένη αντίληψη για την πρόοδο, για την ανάπτυξη, για όλα αυτά τα ζητήματα, είναι εκ διαμέτρου αντίθετη με αυτή που θα πρέπει να έχει η αριστερά. Το ζητούμενο στο επίπεδο της καθημερινής πρακτικής είναι να δημιουργηθούν νέες δομές που αφορούν το σύνολο της ανθρώπινης δραστηριότητας και συνύπαρξης και που να στηρίζονται σε όρους δημοκρατίας, αλληλεγγύης, συνεργασίας, ισότητας, ενδυνάμωσης και κοινωνικής θεραπεύτησης. Να σκοπεύουν ταυτόχρονα στην εξασφάλιση των υλικών όρων για την επιβίωση, την ισόρροπη εμπόρου πολιτική, κοινωνική και οικονομική ανάπτυξη που αναδεικνύει τον πολιτισμό, την παράδοση και τη φύση σε πρωταρχική σημασία παράγοντες για τον παραπάνω σκοπό και που ταυτόχρονα θα πρέπει και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο να συμβάλλει στη διατήρηση, την ανάπτυξη και τις εξέλιξεις. Κάτω από τις σημερινές συνθήκες, είναι απαραίτητο να διαμορφωθεί μια κατάλληλη οξυδευτική πολιτική που να υπερβαίνει το σύνηθες, να ανοίγει νέους δρόμους, επεξεργαζόμενοι την παρούσα κατάσταση στην ιστορική διαδρομή και αντιλαμβανόμενοι έγκαιρα τα όσα προμηνύονται. Η πολιτική αυτή θα πρέπει να εγκαταλείψει στον πυρήνα της
επαναλαμβάνω την υπέρβαση αυτού που υπάρχει. Η πορεία προς μια συγκεκριμένη ουτοπία προϋποθέτει εκτός των άλλων και μια πολιτιστική σφαίρα έξω από τους συσχετισμούς αξιοποίησης του κεφαλαίου. Θα πρέπει επομένως να περάσουμε από τη διαμαρτυρία την αντίσταση εναντίον του νεοφιλελευθερικού και της παλινότρασης νεοσυντηρητικών συνταγών. Η προσπάθεια πρέπει να επικεντρώνεται ταυτόχρονα στη διατήρηση των θετικών κεκτημένων, αλλά και σε αλλαγές που βαθαίνουν και εδραιώνουν τη δημοκρατία, την αυτονομία και την απέκτηση στην κριτική σκέψη. Ωστόσο, είναι απαραίτητη η οργάνωση και η αέναη προσπάθεια. Χρειάζεται βέβαια να μας είναι συνειδητό αυτό που παρατηρούσε ο Μπέκμαν σε ένα σημείωμα του για την πολιτικοποίηση της διανόμησης και της αριστεράς. Εκεί έγραφε το εξής ενδιαφέρον. Η οργάνωση είναι το καταρκτό μέσο εντός του οποίου λαμβάνει η χώρα η αντικειμενοποίηση των ανθρώπινων σχέσεων. Το μόνο μέσο, ωστόσο, εντός του οποίου είναι δυνατή η υπέρβαση. Με άλλα λόγια, δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να περάσουμε κάτι που συμβαίνει και θα συμβεί ακόμα πιο συστηματικά στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ σε μια οργανωμένη, επομένως, οργανωμένη και σε μια οργάνωση που να ενσωματώνει όλα αυτά τα στοιχεία. Δεν είναι εύκολο. Το ξέρουμε όλοι, το περιγράφει ο Γιάννης με έναν καταπληκτικό και λεπτομεριακό τρόπο όλη αυτή την πορεία, διατύπωνη. Εκείνο που έχει σημασία είναι να ξέρουμε ότι διαμέσου του αναστοχασμού και της αυτοκρατικής, σε σχέση με το ρόλο της πολιτικής, αλλά και της αλλαγής της κοινωνίας και των κοινωνικών σχέσεων, είναι σκόπιμο να οργανώσουμε τη δράση μας λαμβάνοντας υπόψη μας αυτό που διαπίστωσε η Ρόζα Λούξεμβουργκ το 1919 σχετικά με την προλεταριακή επανάσταση όπως την περιέγραφε. Παραφράζοντας και προσαρμόζοντας το βέβαια στην εποχή και την κατάστασή μας. Ενώ ακόμη βρισκόμαστε κατά μεσής του αγώνα, κατά μεσής των νικηφόρων δακρύων του νεοφιλελευθερισμού, πρέπει να δώσουμε αναφορά για τα συμβάντα και να μετρήσουμε, να εκτιμήσουμε τις διαδικασίες και τα αποτελέσματά τους με το μεγάλο ιστορικό μέτρο. Ο αγώνας προς μια συγκεκριμένη ουτοπία δεν έχει χρόνο για χάση του. Επικύστησε καρδιά από παπάνα ακόμη από ανοιχτές πηγές, πέρα από νίκες και ήττες, προς την κατεύθυνση των μεγάλων σκοπών του. Η κρίση μπροστά στην οποία βρισκόμαστε, όχι μόνο δεν αλλάζει το ρόλο μας αριστερό, συνειδητό, πολιτικό, το ρόλο των διανομένων, αλλά και του κάθε σκεπτόμενου πολίτη. Αντίθετα, μάλιστα, το κάνει πιο επιτακτικό και αναγκαίο και επιβάλλει να θυμόμαστε μια κοινωνική εντολή όσον αφορά την αριστερά. Να ασκούμε κριτική, να αποκαλύπτουμε, να διαφωτίζουμε, να παράγουμε και να ασκούμε μια πραγματική πολιτική, πολιτισμό και παιδεία, να συμβάλλουμε στην δημιουργία ενός άλλου κόσμου όπου οι άνθρωποι θα δημιουργούν, θα εκφράζονται ελεύθερα, θα βρίσκουν νόημα στη ζωή, θα ερωτεύονται, θα ονειρεύονται, θα δημιουργούν ουτοπίες κοντινές και μακρινές, ενάντια στο σκοταδισμό, την μεταφυσική, την θεοκρατία της δυσκολευσίας, τον τεχνοκρατισμό, της ιεραρχής τις αυταρχικές εξουσίες, τον λαϊκισμό, την ανεπίωση, τις κοινωνικές ανισότητες και διακρίσεις, τη φτώχεια, τον κοινωνικό αποκλεισμό, τον ρατσισμό και την μυσαλλοδοξία.